Αφροδίτη. Κάτσε. Κάτσε γιατί γέμισε τσιμπούρια, περίμενε. Εδώ. Κάτω εδώ. Εδώ. Όχι μέσα και γυρίζει στα μπλέκ. Έλα πάνω. Δεν βλέπει που να πάει. Έλα εδώ. Ερμή. Ερμή. Ωραία μάγκαρα με. Όλη μια που πάθαμε σήμερα. Προδίτη. Σου έχει φύγει το πλάτο. Ω, μανούλα μου. Έλα εδώ, βρε. Τι ρε, παιδιά, το έχω σου τελείως μέσα ο βλάκας.